Καλησπέρα. Το σημερινό θέμα είναι μάλλον και το κύριο στο τριήμερό μας. Έχουμε εδώ δύο εκλεκτούς φίλους από το Βόλο, τον Γιώργο τον Κολέμπα, από το Οικοδίκτυο, και τον Γιάννη τον Πύλα από τη συλλογικότητα από κοινού από τα Τρίκαλα, που ασχολούνται με τα θέματα της άμεσης δημοκρατίας και της αποανάπτυξης και θα μας πούν για πολλά ενδιαφέροντα θέματα που για πολλούς ίσως είναι καινούρια και θα έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Θα μιλήσουν για την αποανάπτυξη σε μια εποχή που μας έχουν πείσει ότι η ανάπτυξη είναι η μόνη λύση σε αυτά που περνάμε, όπως και για την τοπικοποίηση, πώς θα μπορέσουμε σαν τοπικές κοινωνίες να επιβιώσουμε και να μπορέσουμε οι ίδιοι να πάρουμε το μέλλον στα χέρια μας. Αλλά καλύτερα ας μιλήσουν οι ομιλητές μας. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Γιάννης ο Μπύλας, ζω στα Τρίκαλα, είμαι εκπαιδευτικός και βιοκαλλιεργητής και θέλω λίγο μαζί να συζητήσουμε για το θέμα της αποανάπτυξης. Προϋπόθεση για να μπορέσουμε να μπούμε στη συζήτηση αυτή είναι να αποδομήσουμε λίγο την κυρίαρχη αντίληψη της πρόοδου. Δηλαδή αυτό που διαρκώς προβάλλεται ως πρόοδος είναι η διαρκής μεγέθυνση της παραγωγής και η διαρκής μεγέθυνση της κατανάλωσης. Σε αυτό προσθέστε λίγο και την επιστήμη, έτσι, και την τεχνολογία, η οποία διαρκώς υποτίθεται θα φέρει τη λύση και το καινούριο στους ανθρώπους. Στην προσπάθειά μου να σας αποδομήσω λίγο το φαντασιακό της διαρκής προόδου, θα πάω λίγο πολύ μακριά. Θα πάω λίγο στην Γαλλική Επανάσταση. Εκεί ο Πολ Λαφάργκ, σε ένα βιβλίο του που έχει γράψει και νομίζω είναι γνωστό σε όλους τους ανθρώπους, είναι το δικαίωμα στην τεμπελιά. Αναφέρει λοιπόν ο Πολ Λαφάργκ ότι με το παλιό καθεστώς υπήρχαν στην Γαλλία 90 επίσημες αργίες. Δηλαδή υπήρχαν οι 52 θρησκευτικές και υπήρχαν και οι 38, οι οποίες ήταν, οι 52 ήταν της Κυριακής και οι 38 που ήταν της θρησκείας. Η νεανερχόμενη αστική τάξη λοιπόν με πρόσκομα την αθεία και την αθρησκεία κατήργησε τις θρησκευτικές εορτές και εισήγαγε την εβδομάδα των 10 ημερών. Ο Λαφάργκ αναφέρει, και φαντάζομαι ότι σήμερα πια είναι πολύ πιο εμφανές αυτό, ότι αυτό υπέκριται ουσιαστικά τις αυξημένες ανάγκες για παραγωγή που είχε τότε η νεοανερχόμενη αστική τάξη. Εάν συζητήσουμε για το αν από τότε μέχρι τώρα η κοινωνία προόδεψε, σαφώς θα το ορίσουμε, αλλά να δείτε λίγο ότι αυτό που απολέστηκε ως... Δηλαδή οι άνθρωποι δουλεύαν μία στις 4 μέρες, καθόντουσαν, δεν δουλεύανε. Αυτό μαζί με την όλη κουβέντα που γίνεται για το ότι νοήματα ζωής μπορεί να είναι η δουλειά, ο οικονομισμός, ο λεγόμενος, η δουλειά, η εργασία και η παραγωγή, αρχίζουν και καταραίουν στις μέρες μας. Και γιατί αδυνατούν να δώσουν λύσεις, αλλά και γιατί έχουν νοηματοδοτήσει τη ζωή των ανθρώπων. Αν παλιότερα υπήρχαν κοινωνίες οι οποίες ζούσαν διαφορετικά σε διπλανά χωριά, σε διπλανές πόλεις κτλ., σήμερα μία ηθική αξία και μία αξία νοηματοδοτεί τους ανθρώπους από την μία άκρη του πλανήτη έως την άλλη. Συνήθως αναφέρομαι σε ένα τοπικό παράδειγμα, γιατί εγώ είμαι από τη Θεσσαλία. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80 οι γονείς μου και οι κάτοικοι της γύρω περιοχής εκεί ζούσαν με έναν τρόπο που μάλλον περισσότερο παραπέμπει στην κυκλική ιδέα της πρόοδου παρά στην ευθύγραμμη αντίληψη περί ηθικής τελείωσης που ενέχει λίγο και το θρησκευτικό στοιχείο. Λοιπόν, τι είχανε ζώα, είχανε κήπους, είχανε ζωοτροφές και ταυτόχρονα αυτά τα ανακυκλώνανε. Τα περισσέματα από τον κήπο τα δίνανε στα ζώα, τις κοπρές από τα ζώα τις χρησιμοποιούσαν στους κήπους και καλλιεργούσαν, και αυτό το πράγμα δεν είχαν καθόλου εισρωές, είχαν ντόπιους σπόρους, δεν είχαν υβρίδια, δεν μιλάω για μεταλλαγμένα, δεν είχαν καθόλου λιπάσματα και δεν είχαν καθόλου φυτοφάρμακα. Αυτό κράτησε μέχρι τη δεκαετία του 80. Το 1983
Για όσους λίγο, ρώτησα και πριν τον Κώστα αν υπάρχουν αγρότες εδώ ή αν εκτός από τους βιοκαλλιτές, αν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν παράγοντας εδώ στη γύρω περιοχή. Το 1983 λοιπόν εμφανίστηκαν οι μονοκαλλιέργειες. Μονοκαλλιέργειες βάμβακος, καρπουζιού, πέζωτος καλαμποκιού και καπνού. Λοιπόν, με το που εμφανίστηκαν οι μονοκαλλιέργειες, ταυτόχρονα εμφανίστηκαν τα λιπάσματα, τα φυτοφάρμακα και τα υβρίδια οι σπόροι. Ταυτόχρονα άρχισε η καταστροφή του περιβάλλοντος. Δηλαδή εκεί που ζούσαμε εμείς είχαμε μικρές φλέβες, μικρά ποταμάκια όπου υπήρχαν ψάρια, καραβίδες και βύδρες. Τώρα, αν πάτε εκεί στα μέρη τα δικά μας, με το μοντέλο της ανάπτυξης που ακολουθήθηκε και με τη διαρκή μεγέθυνση, διότι τα 40 στρέμματα γίνανε 60, τα 60 γίνανε 100, αγοραστήκαν τραχτέρ, αγοραστήκαν μηχανήματα, δανειστήκαν από τις τράπεζες. Αυτό διαρκώς φούσκωνε και βέβαια σήμερα μιλάμε για ένα τοπίο ρημαγμένο, μιλάμε για ένα υδροφόρο ορίζοντα ο οποίος έχει γεμίσει νητρικά, μιλάμε για γεωτρήσεις οι οποίες φτάνουν από την υπεράντληση στα 350 μέτρα βάθος, μιλάμε για ρύπανση των παραποτάμιων συστημάτων, μιλάμε για ρύπανση του ποινιού ποταμού, μιλάμε για ρύπανση της λίμνης Κάρλας, η οποία ξαναεπανασυστήσαν πριν από λίγο καιρό και οποιαδήποτε προσπάθεια γίνεται για να ρίξουν καινούργια ζωή με ψάρια προσκρούει διαρκώς ότι τα νερά του ποινιού ποταμού που μεταφέρεται μέσα από την ανάπτυξη των αγροτών που αναπτύχθηκαν στη συγκεκριμένη περιοχή είναι τίγκα στα φυτοφάρμακα και στα βαρέα μέταλλα. Αυτό το μοντέλο ανάπτυξης έχει και μια άλλη παράμετρο, ότι 55.000 στρέμματα αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη είναι στο στάδιο της ερημοποίησης. Σημαίνει δηλαδή ότι δεν αποδίδουν πια, όσο και να τα λιπαίνεις, δεν είναι νεκρά, είναι έρημος. Αυτά είναι απόρρια του μοντέλου της ανάπτυξης, της διαρκούς μεγέθυνσης που υιοθετήθηκε όταν απολέστηκε ο κυκλικός τρόπος ζωής, ο κυκλικός τρόπος παραγωγής και υιοθετήθηκε η ευθύγραμμη αντίληψη για το διαρκώς πιο πολύ. Θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Επειδή αυτό σε επίπεδο ανθρώπινων σχέσεων και σε επίπεδο νοημάτων είχε και κάποιες άλλες επιπτώσεις. Ένας που καλλιεργεί με αυτές τις μεθόδους που το κυρίαρχο μοντέλο ανάπτυξης πέρασε στους αγρότες της περιοχής μας εκεί, δείχνει τρία πράγματα. Πρώτον, καλλιεργώ, άρα λοιπόν με όποιον τρόπο να είναι αρκεί να αυξήσω το κέρδος μου. Άρα λοιπόν δεν με ενδιαφέρει αν καταστρέφω το περιβάλλον. Πράγματα τα οποία τα ζείτε και εσείς σήμερα εδώ με τα μεταλλεία και με άλλες τέτοιες δράσεις που πάνε να... Αδιαφορία λοιπόν, προσέξτε, και δεν αναφέρουμε στις εταιρείες οι οποίες τη δουλειά τους κάνουν, αναφέρουμε ότι οι άνθρωποι που υιοθέτησαν αυτό το μοντέλο παραγωγής ταυτόχρονα αποκτήσαν και ένα νόημα ζωής. Λένε δεν μας ενδιαφέρει ότι αν ο τρόπος που παράγουμε καταστρέφει το περιβάλλον, δεν μας ενδιαφέρει αν ο τρόπος που παράγουμε και τα προϊόντα μας τα οποία τα καταναλώνουν κάποιοι που είναι τίγκα στα φυτοφάρμακα ή στα λιπάσματα μπορεί να προκαλέσει κακό στην υγεία τους, και επίσης δεν δίνουν καμία αλληλεγγύη στη νέα γενιά η οποία θα έρθει. Αυτό είναι ένα μέρος του προβλήματος το οποίο έχουμε να επιλύσουμε διαρκώς. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι σκέφτονται έτσι και λειτουργούν έτσι και παράγουν έτσι, κάποια στιγμή είναι εμπόδιο σε οποιαδήποτε προσπάθεια που γίνεται να αλλάξει το τοπίο. Αυτό το πράγμα, το παράδειγμα της Θεσσαλίας που σας αναφέρω συνήθως, το αναφέρω γιατί συναντάμε παντού μία καραμέλα, δηλαδή ανάπτυξη. Οπουδήποτε και να σταθείτε, ή θα μιλήσουν για βιώσιμη ανάπτυξη, ή θα μιλήσουν για πράσινη ανάπτυξη, ή θα μιλήσουν για και άλλο ανάπτυξη. Και ακόμη και σήμερα στο τοπίο της Ελλάδας, η απάντηση που έχει από ανάπτυξη είναι ότι ο παραγόμενος πλούτος είναι υπεραρκετός, απλά είναι θέμα ισοκατανομής. Δηλαδή θα μπορούσαν σε μια άλλη κοινωνία ισοκατανομής, την οποία θέλουμε να τη δημιουργήσουμε εμείς και όχι να μας την επιβάλλει κάποιος άλλος, τα προτάγματα της ισοκατανομής του πλούτου, της ενέργειας και της εργασίας πρέπει να ιεραρχηθούν ως κυρίαρχα. Εάν υπάρχει ο μύθος ότι μεγαλώνοντας η πίτα και αναπτύσσοντας οι παραγωγικές δυνάμεις, αυτή είναι η φιλελεύθερη αντίληψη, όσο θα μεγαλώνει η πίτα έτσι θα φάνε όλοι. Και υπάρχει και η αντίληψη η άλλη του μαρξισμού, η οποία έλεγε θα αναπτυχθούν οι παραγωγικές δυνάμεις, αλλά κάποια στιγμή θα περάσουν στα χέρια των εργατών ή θα κοινωνικοποιηθούν, οπότε
Αυτό το μοντέλο μέχρι ένα χρονικό διάστημα μπορεί να λειτουργούσε. Τώρα όμως υπάρχει μια παράμετρος η οποία είναι πάρα πολύ καθοριστική. Εμείς λέμε στην αποανάπτυξη ότι υπάρχει υπερατότητα των φυσικών πόρων. Αν στην εποχή που ο Μάρξ διατύπωσε τις απόψεις του για τον καπιταλισμό, οι γνώσεις του για το παγκόσμια ρύπανση του περιβάλλοντος είναι περιορισμένες, σήμερα έχουμε δύο στοιχεία. Ένα είναι ότι δεν πάει άλλο, δηλαδή τελειώνουν τα καύσιμα, καταστρέφεται το όζον, η ατμόσφαιρα, τελειώνουν οι πάγοι. Αυτό δείχνει ότι έχουμε φτάσει στα όρια της υπερατότητας των φυσικών πόρων. Και επίσης δείχνει ότι η μόλυνση του περιβάλλοντος από ένα σημείο και μετά μπορεί να είναι επίστρεπτη. Άρα λοιπόν, οποιαδήποτε καινούργια αφήγηση πάει να δημιουργηθεί, δεν μπορεί παρά να λαμβάνει υπόψη τα δύο αυτά στοιχεία. Πώς μπορούμε εμείς τώρα λοιπόν να αλλάξουμε το σκηνικό? Νομίζω ότι θα μιλήσει και ο Γιώργος λίγο πιο συγκεκριμένα. Οποιασδήποτε κινήσεις βγαίνουν έξω από αυτή τη λογική της διαρκούς μεγέθυνσης, δηλαδή πάση θυσία πρέπει να αναντιωθούμε στις μεγάλες επενδύσεις. Είτε αυτές είναι ορυχεία, είτε αυτές είναι fast track επενδύσεις όπως είναι αυτό στο ελληνικό ή όπως ήταν αυτό στο αστακό οι αρπακτοί που πήγαν να κάνουν με τους Καταριανούς. Είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να τα αποδομήσουμε στην πράξη, να μην μπορέσουν να περάσουν τα σχέδιά τους. Αυτό οι μικρές κοινότητες οι οποίες δημιουργούνται σε όλη την Ελλάδα και εμβριακά ακόμη φαίνεται ότι κάτι πάνε να δημιουργήσουν μια αντιπρόταση, είτε είναι αυτοδιαχειριζόμενοι αγροί, είτε είναι στέκια οι οποία αυτοδιαχειρίζονται και παράγουν όπως είναι το μικροπρατήριο συντροφίας στην Θεσσαλονίκη, είτε είναι όπως είναι ο αυτοδιαχειριζόμενος αγρός του ελληνικού ή όπως είναι οι οικοκοινότητες, όπως είναι. Αυτά είναι εν δυνάμει και εν σπέρματι κινήσεις μιας άλλης αφήγησης που δεν εμπεριέχουν ως βασικό συστατικό στοιχείο την διαρκή μεγέθυνση της παραγωγής και της κατανάλωσης. Και υπάρχει και ένα τελευταίο στοιχείο, για εγώ δεν θέλω να σας κουράσω, θα προτιμούσα να γίνει μια περισσότερη συζήτηση. Είναι ότι αυτό το μοντέλο παραγωγής που διαρκώς μεγενθύνει και διαρκώς διωγγώνει την παραγωγή και την κατανάλωση, δημιουργεί και ένα ανθρωπολογικό τύπο. Ένα τύπο ο οποίος πια έχει αντικαθιστήσει τα νοήματα της ζωής του, έχει θέσει τη ζωή η τηλεόραση πλάσμα και η νοματοδότηση της ζωής του γίνεται πάλι γύρω από την κατανάλωση και την παραγωγή. Αν έχει μια αξία να σας μιλήσω λίγο για τον παραγωγισμό και να τελειώσουμε αυτό, οι τοπικές κοινωνίες είχαν προσαρμόσει τη ζωή τους και την παραγωγή τους με βάση το υπάρχον φυσικό περιβάλλον. Αυτό είναι το παράδειγμα που σας έδωσα πριν της Θεσσαλίας, αλλά υπάρχει και ένα μεγαλύτερο παράδειγμα το οποίο νομίζω αγγίζει σχεδόν όλη τη Μεσόγειο. Ο μεσημεριανός ύπνος. Ήταν απόρρια της προσαρμογής των ανθρώπων στο φυσικό περιβάλλον, το οποίο είναι προϊόν ευζοίας, προϊόν μακροζωίας. Ήταν ένας τρόπος για να μπορέσουν οι άνθρωποι να ζήσουν με αυτόν τον τρόπο που ζούσαν. Απολέστηκε ως συνήθεια, γιατί έπρεπε τα ωράρια που επιβλήθηκαν είναι αυτά, γιατί έπρεπε να ισοπεδωτηθούν οι ιδιαιτερότητες κτλ. Με αποτέλεσμα σήμερα αυτοί που επαναφέρουν πάλι τον μεσημεριανό ύπνο, τον επαναφέρουν οι εταιρείες οι μεγάλες και κύριες στην Ιαπωνία, γιατί έχουν δει ότι ένα μισάωράκι ύπνο το μεσημέρι τι κάνει? Αυξάνει την παραγωγικότητα των εργαζομένων από το μεσημέρι και από το απόγευμα. Νομίζω ότι με αυτό το παράδειγμα θέλω να κλείσω. Ήθελα να σας πω για τον ανθρωπολογικό τύπο λοιπόν που έχει δημιουργήσει ο τρόπος αυτός παραγωγής. Νομίζω ότι είναι καταστροφικό, σας το είπα ήδη, ότι κοιτάει μόνο την πάρτη του, δεν δείχνει καμία αλληλεγγύη στις επόμενες γενιές και νομίζω το βασικό στοιχείο που χαρακτηρίζει τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι ζουν με αυτόν τον τρόπο που είναι ο κυρίαρχος του συστήματος είναι ότι εμπεριέχουν το στοιχείο της αλωτρίωσης. Δηλαδή οι αγρότες στην περιοχή μας είχαν τα ψάρια δωρεάν, τα είχαν καθαρά μέχρι το 83 πριν υιοθετήσουν τη γραμμική αντίληψη για την ανάπτυξη και την παραγωγή. Εμείς τρώγαμε κάθε απόγευμα τα ψάρια και τις καραβίδες που ψαρεύαμε εκεί στα ποταμάκια. Τώρα τα ψάρια αυτά δεν τα έχουν, τα αγοράζουν και όχι μόνο τα αγοράζουν, αλλά τα αγοράζουν και μολυσμένα. Γιατί φανταστείτε ότι όλη αυτή η ρύπανση καταλήγει από τις καλλιέργειες στη θάλασσα και αυτός είναι ένας φαύλος κύκλος με το διέξοδο.
Νομίζω ότι καλύτερα με κουβέντα να πούμε και άλλα πράγματα, να δώσω το λόγο στον Γιώργο και στο τέλος να μας απευθύνει και τους δύο ερωτήσεις και να τοποθετήσεις. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ ζω εδώ και 20-22 χρόνια στο Πήλιο, όντας πρώτα κάτοικος πόλεων στην Αθήνα, και τότε την δεκαετία του 1980 μια παρέα συζητάγαμε ότι πρέπει να βρούμε διέξοδο στη μιζέρια της πόλης και να πάμε κάπου να εγκατασταθούμε πιο δημιουργικά σε μια επαρχία, και ψάχνοντας καταλήξαμε στο Πήλιο, όπου πήραμε κάποια γειτονικά κτήματα και εγκατασταθήκαμε, και από 4 ζευγάρια που ήμασταν τότε γίναμε 4 οικογένειες στη συνέχεια και μεγαλώσαμε και εκεί τα παιδιά. Αποτέλεσμα, ας πούμε, όλων των δραστηριοτήτων όλα αυτά τα χρόνια, και των δικών μας αλλά και ενός μικρού κινήματος που αναπτύχθηκε εντωμεταξύ αυτά τα χρόνια τα προηγούμενα, όπου προσπάθησε να θέσει τις βάσεις κάποιων στοιχείων κάποιου άλλου τρόπου ζωής. Καταλήξαμε στο να διατυπώσουμε την άποψή μας σε κάποια βιβλία, όπως είναι που υπάρχουν και εδώ, η τοπικοποίηση και η κοινωνικοποίηση. Ναι, καταλήξαμε μέσα σε αυτές τις απόψεις που σας παρουσιάζουμε σήμερα εδώ, μέσα από την βιωματική μας εξέλιξη, έτσι, όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί εδώ και 30 χρόνια ζούμε την φάση της παγκοσμιοποίησης του καπιταλισμού, και τώρα έχουμε δει ότι σχεδόν όλος ο πλανήτης είναι πια υπό τον έλεγχο του κεφαλαίου, και μάλιστα του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, δηλαδή των παγκόσμιων επενδυτών, των χρηματιστηρίων, των τραπεζών κτλ. Από το 2008 και μετά όμως αυτό το παγκόσμιο σύστημα αρχίζει και ρετάρει, δηλαδή αρχίζει πια και δείχνει ότι η μηχανή του δεν μπορεί να φουλάρει και να επιδιώκει ανάπτυξη του 2 με 3% κάθε χρόνο, που αυτός ήταν ο στόχος όλα τα προηγούμενα χρόνια της παγκοσμιοποίησης. Είπε και ο Γιάννης ότι τα όρια που μπαίνει σε αυτή την ανάπτυξη και τη μεγέθυνση προέρχονται από τον ίδιο τον πλανήτη, ο οποίος είναι πεπερασμένος, έχει πεπερασμένους πόρους, πεπερασμένες μορφές ενέργειας, αλλά επίσης και πεπερασμένη δυνατότητα απορρόφησης όλων των παρενεργειών και των αποβλήτων όλου αυτού του οικονομικού συστήματος παραγωγής και κατανάλωσης που έχει επικρατήσει σχεδόν σε πλανητικό επίπεδο. Φαίνεται λοιπόν καθαρά ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να μεγαλώνουν και ατυπίτα όσο θα θέλανε. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να την φουσκώνουν σε διάφορα σημεία. Αλλά αυτό αποδείχνεται ότι κάπου μετά από το πολύ φούσκωμα οι φούσκες σπάνε και αρχίζουν να εμφανίζονται τα κοινωνικά και τα οικονομικά προβλήματα που αρχίζουμε να βλέπουμε και που η συγκυρία τα αναδείχνει κυρίαρχα στην Ευρωζώνη και στην Νότια Ευρώπη και κυρία και στην χώρα μας, έτσι, με την κρίση του χρέους, έτσι, και την πολιτική πια των μνημονίων που ακολουθούν οι κυβερνήσεις μέχρι τώρα. Η τοπικοποίηση και η αποανάπτυξη είναι μια στρατηγική, νομίζω, που δεν απαντάει μόνο έτσι μελλοντικά, που δεν απαντάει μόνο στο ότι πρέπει να υπάρξει και μέλλον για αυτόν τον πλανήτη και μάλιστα και για τις επόμενες γενιές που ακόμα δεν έχουν γεννηθεί, αλλά και που μπορεί να απαντήσει και στη συγκεκριμένη κρίση, έτσι, και μάλιστα αυτή η κρίση είναι και μια ευκαιρία να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχει κι άλλος δρόμος και όχι ο μονόδρομος, έτσι, των μνημονίων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ήθελα λίγο να
παρουσιάσω κάποια σημεία για τα πρώτα βήματα που θα μπορούσαμε να κάνουμε σαν κοινωνία ελληνική για την τοπικοποιημένη, αυτοθυγεριζόμενη, ταξική κοινωνία της ισοκατανομής πόρων και εξουσίας με άμεση δημοκρατία, που ταυτόχρονα είναι και μια απάντηση και στη σημερινή κρίση. Δεν θα επιμείνω πολύ στο τι μπορούμε να κάνουμε σαν αντίσταση στις πολιτικές των μνημονίων, αλλά θέλω να πάω περισσότερο στις προτάσεις για τα θετικά βήματα που μπορούμε να κάνουμε. Τα βήματα που μπορούμε να κάνουμε για τη μετάβαση προς μια τέτοια κοινωνία που αναφέραμε πριν, όπου αν στηριχθούμε στην κοινωνική οικονομία της εγκύτητας και της αλληλεγγύης, όπως εκφράζεται και από όλα αυτά τα εγχειρήματα που συμμετέχουν εδώ και εδώ σήμερα, και που ανέφερε και ο Γιάννης, εγχειρήματα που στηρίζονται στα λεγόμενα κοινωνικά και συλλογικά αγαθά περισσότερο, και όχι στα αγαθά που εξασφαλίζονται μέσω από την αγορά και το εμπόριο. Με αιχμή τη γεωργία και την οικογεωργία, τη βιοκαλλιέργεια κτλ. Να κηρύξουμε ολόκληρη τη χώρα σε μια ζώνη ελεύθερη από μεταλλαγμένα και οικοκαλλιέργειας, πράγμα που θα δώσει και δυνατότητες να έχουμε και συγκριτικά πλεονεκτήματα που λένε και οι οικονομολόγοι. Να επιστρέψουμε σε μια αγροτική κοινωνία που ήμασταν μέχρι το 1980, όπου τότε ήταν περίπου το 30% του ελληνικού πληθυσμού που ασχολούνταν με τη γεωργία, και σήμερα έχουμε καταλήξει στο 8%. Αλλά βέβαια να μην επιστρέψουμε οπωσδήποτε στην δεκαετία του 50 και του 60, αλλά οι σημερινοί μας αγρότες να είναι πολυλειτουργικοί, δηλαδή να μην ασχολούνται μόνο με μονοκαλλιέργειες, αλλά να έχουν πολλές δραστηριότητες, να είναι ταυτόχρονα και χειροτέχνες και τυποποιητές, να κάνουν και μεταποίηση των προϊόντων τους κτλ. Γι' αυτό, επειδή η επαρχία έχει συρρικνωθεί και ο μεγαλύτερος πληθυσμός, ο μισός σχεδόν πληθυσμός της Ελλάδας έχει συγκεντρωθεί στο λεκανοπέδιο και στις μεγάλες πόλεις, θα χρειαστεί να δημιουργηθεί ένα ρεύμα αντίστροφης εσωτερικής μετανάστευσης, δηλαδή επιστροφής ενός αρκετού μέρους του πληθυσμού που ζουν στις πόλεις προς την επαρχία και να αναζωογονήσουν την ίδια την περιφέρεια. Βέβαια αυτό μπορεί να γίνεται και σε συνδυασμό με τις αστικές και περιαστικές καλλιέργειες που ήδη προχωρούν κάποιες ομάδες ανέργων των πόλεων, για να παράξουν και για τον εαυτό τους και για τους γύρω και τους δικούς τους. Θα χρειαστεί βέβαια να αποκαταστήσουμε και το μεσογειακό τρόπο διατροφής, με μείωση της κατανάλωσης κρέατος, γιατί ξέρουμε ότι τα ζώα θα πρέπει να παίξουν το ρόλο της ανακύκλωσης των υλικών στα οργανωμένα αγροκτήματα και όχι να γίνεται σταυλική κτηνοτροφία για την παραγωγή μεγάλων ποσοτήτων γάλακτος και κρέατος. Γιατί αυτό έχει εκτός από τις επιπτώσεις της ρύπασης του περιβάλλοντος, έχει και επιπτώσεις ότι η φυτική παραγωγή χρησιμοποιείται σαν ζωοτροφή, με αποτέλεσμα μία από τις αιτίες της παγκόσμιας κρίσης στη διατροφή να είναι και η εκτροφή των ζώων στις αναπτυγμένες χώρες και ιδίως στην Ευρώπη. Αναγκάζονται οι μικροαγρότες του τρίτου κόσμου να καλλιεργούν καλαμπόκι και σόγια για τις αγελάδες της Ευρώπης για να παράγονται τα ζωικά προϊόντα. Ενώ τα ζώα θα πρέπει να παίξουν έναν ρόλο μέσα σε ολοκληρωμένα
αγροκτήματα όπου υπάρχει ταυτόχρονα και ζωική και φυτική παραγωγή. Εκτός των άλλων, θα πρέπει να επιδιώξουμε την ενεργειακή αυτοδυναμία παράγοντας ρεύμα και στα αγροκτήματά μας, βάζοντας παράδειγμα φωτοβολταϊκά στις στέγες των σπιτιών, των αποθηκών και των στάβλων κτλ. Αλλά και επιδιώκοντας και ζητώντας με την ευκαιρία τώρα που θέλουν να ελευθερώσουν την ενέργεια, την αγορά εργασίας, την αγορά ενέργειας και να πουλήσουν όχι μόνο ισχύ και εργοστάσια της ΔΕΗ αλλά και ακόμα και δίκτυα. Εδώ σημειωτέων τα δίκτυα που έχει στήσει η ΔΕΗ τα έχει στήσει σε δημοτικούς δρόμους, σε δημοτική γη, έτσι, σε δημόσια γη κτλ. Και φανταστείτε τώρα ένας ιδιώτης να αγοράσει ένα τέτοιο δίκτυο και να έχει στην κατοχή του και τη γη πάνω στο οποίο έχει στηθεί αυτό το δίκτυο. Θα μπορούμε λοιπόν να διατυπώσουμε το αίτημα, αντί να γίνει ιδιωτικοποίηση των δικτύων, να γίνει δημοτικοποίηση των δικτύων. Δηλαδή οι δήμοι να αναλάβουν τη διαχείριση των δικτύων χαμηλής και μέσης τάσης. Επίσης τη μεταπίεση να την οργανώσουμε κατά τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργηθούν γύρω από τις πόλεις και την ύπαιθρο δίπλα βιομηχανικά οικοσυστήματα όπου τα απόβλητα της μιας εταιρείας να είναι πρώτη ύλη για την άλλη. Και ειδικά να επανασυστήσουμε την κλωστοϊφαντουργία, η οποία έτσι έχει φύγει από τη χώρα μας και έχει πάει αλλού, και για να ικανοποιηθεί και η ανάγκη παράγουμε τόσο πολύ βαμβάκι για εξαγωγή, ενώ θα μπορούσαμε έτσι να καλύψουμε όλες τις ανάγκες του πληθυσμού σε ένδυση από τη δική μας παραγωγή. Εντάξει, λεπτομέρειες τώρα αυτά. Ο στόχος πάντως πρέπει να είναι ότι μπορούμε μέσα από την ανάπτυξη και την κοινωνική οικονομία και αλληλέγγυα οικονομία και με στήριγμα βασικά στην αγροτική οικονομία, τον οικοτουρισμό, την μεταποίηση ειδών διατροφής, όπως είναι πρέπει να κάνουμε και την επανασύσταση των βιομηχανιών ζάχαρης που παράγουμε έτσι, αρκετά ζαχαρότρεφτα, και τώρα είμαστε αναγκασμένοι να σάγουμε κάθε χρόνο και να πληρώνουμε για τη ζάχαρη κάπου 150 εκατομμύρια το χρόνο, ενώ την παράγαμε εδώ μέχρι τώρα. Βέβαια, για να γίνουν όλα αυτά θα πρέπει να δημιουργηθεί μεταξύ μας και ο νέος ανθρωπολογικός τύπος που αναφέρθηκε και ο Γιάννης πριν, που δεν θα έχει σαν στόχο την και όσο γίνεται ατομική κατανάλωση, αλλά που θα επιδιώξει την κοινωνική ευημερία μέσα από την εγκράτεια στην ατομική κατανάλωση και τη στήριξη στην αυθονία των συλλογικών αγαθών. Και αν απορρίψουμε την ατομική απληστία και στηριχτούμε στην συλλογική ωφέλεια με πυλώνες στην κοινωνική δικαιοσύνη και την κοινωνική και οικολογική βιωσιμότητα. Βέβαια, γι' αυτό θα χρειαστούμε ένα νέο είδος πολιτικής που θα ξεκινήσει, πιστεύω εγώ, από τις τοπικές κοινωνίες και θα έχει να κάνει με τους τοπικούς ΟΤΑ, όπου είναι πιο εύκολα τα πράγματα από ότι κατευθείαν να πάμε σε κεντρικό επίπεδο. Μπορούμε λοιπόν να δημιουργήσουμε δομές και πολιτικές και κοινωνικές και οικονομικές τέτοιες που να στρέψουμε την τοπική αυτοδιοίκηση και να γίνει, ας πούμε, να στηριχθεί στην άμεση δημοκρατία με συνελεύσεις και στα χωριά και στις γειτονιές των πόλεων, και μέσα από εκεί να μετατρέψουμε τους δήμους από δήμους του Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου που είναι σήμερα σε δήμους αυτοκυβέρνησης, όπου αν συνδεθούν όλοι αυτοί μέσα από μια
ομοσπονδία μπορούμε να δημιουργήσουμε και ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο για τον τρόπο διακυβέρνησης και να ξεπεράσουμε και την κοινοβουλευτική δημοκρατία που έχει απομυθοποιηθεί, έτσι, ιδίως στη νέα γενιά πια, και κανένας δεν εμπιστεύεται ούτε τα κόμματα εξουσίας αλλά ακόμα και ούτε τα άλλα κόμματα τα κοινοβουλευτικά, και όπου, όπως είδαμε και στις τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις, ο κανένας είναι η πλειοψηφία. Έτσι, αν δούμε δηλαδή την αποχή από τις εκλογικές διαδικασίες, καταλαβαίνουμε ότι τελικά το κόμμα του κανένα είναι η πλειοψηφία σήμερα στην ελληνική κοινωνία. Ευχαριστώ. Ναι, να σας παρουσιάσω και λίγο κάποια παραδείγματα με φωτογραφίες. Όχι το πρώτο είναι. Ναι, εδώ είναι... Ναι. Της κοκκινότητας. Όπως σας είπα πριν, από το 1990 εγκαταστηθήκαμε στο Πήλιο σε γειτονικά κτήματα και ασχολούμαστε με οποροφόρα. Εδώ είναι μια άποψη, ας πούμε, από τα κτήματα όπου έχουμε χτίσει εκεί και μένουμε 3 οικογένειες δίπλα. Εδώ είναι ένα βιοκλιματικό σπίτι, δηλαδή ένα σπίτι που κάνει εξοικονόμηση ενέργειας μέσα από την παθητική χρήση του ήλιου. Εδώ φαίνεται, ας πούμε, το χειμώνα παράδειγμα, μέσα στο χιόνι, όπου οι μονώσεις που έχουμε κάνει είναι τέτοιες που δεν φεύγει η ζέστη που υπάρχει μέσα προς τα έξω, γι' αυτό φαίνεται καθαρά με τους μεγάλους παουπιστράβλους που δεν λιώνουν καθόλου. Εδώ είναι τώρα το καλοκαίρι, όπου καλύπτουμε την νότια πλευρά με ένα φυτό, το οποίο μας εξοικονομεί δροσιά κατά 2 βαθμούς τουλάχιστον. Τα φωτοβολταϊκά παράγουμε το ρεύμα. Εδώ είναι το φθινόπωρο, παίρνει και διάφορα χρώματα και είναι και όμορφο αυτό το φυτό, ναι. Άλλη εικόνα, ναι, συνέχισε. Παρακάτω. Είναι εσωτερικές φωτογραφίες. Παρακάτω. Το δεύτερο σπίτι. Το τρίτο σπίτι που ήταν υδρόμηλος και η διπλανή οικογένεια το μετέτρεψε σε σπίτι που μένει. Εδώ είναι το δενδρόσπιτο όπου παίζαν και μεγαλώναν τα παιδιά. Εδώ είναι για τις κότες το κοτέτσι, οι οποίες είναι ελεύθερες και γυρνάνε στο κτήμα και παίζουν και ένα σημαντικό ρόλο, επειδή έχουμε κερασιές, βοηθάνε στο να λιγοστεύει η προσβολή του σκουλικιού στην κερασιά, γιατί τρώνε τα σκουλικιασμένα κεράσια κάτω και την επόμενη χρονιά λιγοστεύει η προσβολή. Έχουμε και πάπιες με τη λιμνούλα, κουνελάκια, εντάξει, με λύση μέσα μόνιμα για την επικονίαση. Εδώ είναι ένα εργαλείο με το οποίο καθαρίζουμε τα δέντρα, τα οποία βάφουμε το χειμώνα για προστασία. Ναι, εντάξει, είναι ο τρόπος καλλιέργειας. Εντάξει, τα λουλούδια. Παγίδες. Και το έχουμε μετατρέψει το κτήμα να είναι και επισκέψιμο και μας επισκέπτονται εκεί και μαζεύουν τα φρούτα τους διάφορες ομάδες. Εδώ είναι μια ομάδα που έχει έρθει από Αθήνα, από τον Σπόρο, που είναι μια συλλογικότητα που ασχολείται με το αλληλέγγυο εμπόριο. Αυτό. Εντάξει. Αν κάποιος κύριος ή κυρία θέλει να τοποθετηθεί ή να ρωτήσει κάτι πάνω σε όσα υπόθηκαν και από τους δύο μιλητές μας. Έχουμε κάποια ερώτηση, αν την κάνετε εδώ στο μικρόφωνο, ή κάποια τοποθέτηση. Όχι. Είναι θέμα ερώτησης. Είναι ένας άλλος τρόπος ζωής. Πρέπει να ξεκινήσει από τα σχολιά μας. Δηλαδή, δεν βλέπω... Κυρία, μισό λεπτό, δεν ακούγεστε. Ελάτε λίγο, ελάτε. Νομίζω ότι έχω αρκετά δυνατή φωνή και Ελάτε. Δεν θα διαφωνήσω σε τίποτα από αυτά που έχουν πει. Απλώς επειδή καλός είναι ο ρομαντισμός και μου αρέσει, αλλά στο πρακτέο, προφανώς άμα είσαι απελπισμένος μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Γιατί τώρα μόνο στους απελπισμένους απευθυνόμαστε για να τους πείσουμε ότι θα πρέπει να κοιτάξουν ένα βήμα πιο πίσω τη ζωή τους. Πώς ήταν στο χωριό τους. Γιατί όλοι μας, εδώ τουλάχιστον όσοι είμαστε, από χωριά ξεκινήσαμε. Και φτάσαμε στις πόλεις να είμαστε στα κλουβιά κλεισμένοι και να μην μπορούμε να ανασάνουμε πια τώρα.
και να έχουμε χάσει και την αλληλεγγύη εντωμεταξύ, γιατί βλέπουμε τι γίνεται στις οικοδομές. Βεβαίως είναι πάρα πολύ ωραίος τρόπος. Εμείς τον έχουμε ξεκινήσει χρόνια πριν, όντας δημόσιοι υπάλληλοι, και αυτό λέει κάτι. Τους καιρούς της αυθονίας, δηλαδή από το 2003, άρχισα να καλλιεργώ. Βλέπω όμως ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη διστακτικότητα από τους ανθρώπους που δούλευαν είτε στα εργοστάσια, είτε σε ένα μαγαζί, που αυτή τη στιγμή είναι άνεργοι και προτιμούν να τρώνε τη σύνταξη του πατέρα και της μάνας και να τους έχουν αφήσει τέλος πάντων στην πείνα. Αυτά πρέπει να ξεκινήσουν από τα σχολιά ή από τις γειτονιές. Γειτονιές δυστυχώς δεν έχουμε. Και σχολιά σε λίγο δεν θα έχουμε. Βεβαίως μπορεί να ξεκινήσουμε κουβέντα. Το βλέπω πολύ δύσκολο να κουβεντιάσουμε. Δεν μπορούμε πια να κουβεντιάζουμε μέσα στις πόλεις. Τώρα, επειδή δεν θέλω να είμαι απεσιόδοξη, βεβαίως έχω προτάσεις να ξεκινήσουμε από το γείτονά μας. Αν αρχίσουμε να μιλάμε στο γείτονα, μετά θα πάμε και στον παραδίπλα και στον παραδίπλα και θα βρούμε λύσεις. Απλώς, δυστυχώς στο Κιλκής ζούμε ακόμα την αστικοποίηση και με άσχημο τρόπο. Γιατί τα χωράφια μας είναι δίπλα. Οι άνθρωποι που φύγαν από την Αθήνα μπορεί να ήταν στα 500 χιλιόμετρα ή στα 800 χιλιόμετρα τα σπίτια. Αυτά που αφήσαν και μπορεί να τα πουλήσαν κιόλας. Και να μην είχαν και να ξαναξεκίνησαν καινούργια ζωή. Δεν ξέρω τα παιδιά πώς ξεκίνησαν. Δηλαδή δεν ξέρω, είχατε κτήματα στο Πήλιο και πήγατε ή επιλέξατε την περιοχή να ζήσετε? Ήταν επιλογή. Λοιπόν, ναι, έχει πολύ μεγάλη διαφορά βέβαια, γιατί εσείς κάνατε συνειδητά κάτι. Έχω την αίσθηση ότι ο κόσμος ακόμα δεν έχει καταλάβει που φτάσαμε. Ότι έχουμε φτάσει στον πάτο. Και αυτό το βαρέλι μας δείχνει να έχει ακόμα πιο κάτω. Έχει ακόμα πολύ βούρκο. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ότι τώρα ακόμα που δεν αρχίσαμε να πεινάμε όλοι μαζί, πεινάνε κάποιοι, αλλά όλοι δεν πεινάμε, πρέπει να ξεκινήσουμε να παράγουμε. Γιατί δυστυχώς η παραγωγή έχει ένα κουσούρι. Την ημέρα που πεινάς δεν σου δίνει να φας. Σου το δίνει αργότερα. Πρέπει να κάνεις τον κόπο, πρέπει να το δεις να μεγαλώνει, το φυτούλι, πρέπει να δεις το στάρι να αναπτύσσεται. Ακόμη το πιο απλό δηλαδή. Για το ψωμί μας, ποιος μπορεί να πει εδώ, σε αυτούς που είμαστε εδώ στην παρέα, ότι έχει. Μπορεί να βγάλει το ψωμί του. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή κλείσουν όλοι οι φούρνοι στο Κιλκής, αν μπορούμε να φάμε. Δεν έχουμε αλεύρι, κανείς στο σπίτι μας. Και αν έχουμε, θα έχουμε 1 κιλό συσκευασμένο. Κάτι θα πρέπει να αρχίσουμε να παράγουμε. Και εγώ δεν ξέρω πώς να τη διατυπώσω αυτή την πρόταση, που σας λέω ότι την υλοποίησα ως ένα βαθμό. Να έχω τα κυπευτικά μου, γιατί δεν έχω κάτι άλλο. Τα κυπευτικά και 5 βερικοκές και ξέρω εγώ 2 κερασκές για να παίρνω τα φρούτα. Πρέπει όμως να το κάνουμε, είτε σε λιγότερο βαθμό αυτοί που έχουμε κάποιο άλλο εισόδημα, ή αυτοί που πρέπει να ζήσουν, που έχουν άμεσο πρόβλημα να ζήσουν, να μην το θεωρήσουν ότι, ξέρετε, είναι η υποτίμηση ότι γυρνάω στη γη. Ξαναγίνομαι άνθρωπος. Ξαναγίνομαι άνθρωπος. Εγώ τουλάχιστον γι' αυτό ξαναγύρισα στη γη. Όντας δημόσιος υπάλληλος. Ξαναγύρισα για να πιάνω λίγο το χώμα, να μυρίζω, να ξαναθυμηθώ τις μνήμες μου. Να ξαναθυμηθώ τις μνήμες, να κουράζομαι βέβαια, γιατί όταν πας να τσαπίσεις και έχει, ξέρω εγώ, 40 βαθμούς πρέπει να ξυπνήσεις τις 6 ώρα να πας να τσαπίσεις, αλλιώς δεν μπορείς, θα πεθάνεις. Αλλά έχεις την ικανοποίηση ότι το βλέπεις και μεγαλώνεις. Να μεγαλώνει. Δεν ξέρω. Φοβάμαι ότι τα παιδιά μας τα έχουμε αποκόψει εντελώς από το λόρο τους. Τα έχουμε αποκόψει εντελώς. Δεν ξέρουν να δούνε τη γη, να την πιάσουν. Και ίσως από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Να αρχίσουμε έστω. Αυτό που κάναμε σήμερα είναι μεγάλο πράγμα, νομίζω. Φύγαμε οι περισσότεροι από το Κιλκής και ήρθαμε εδώ να πατήσουν χώμα τα παιδιά μας. Στο Κιλκής δεν πατάνε πια χώμα. Θα ήθελα δηλαδή να προτείνουμε κάτι πιο πρακτικό. Εγώ έχω μια δυσκολία. Όταν μιλάω με φίλους οι οποίοι δουλεύουν αυτή τη στιγμή σε ένα εργοστάσιο και έχουν τα 800 ευρώ και είναι ικανοποιημένοι στα 800 ευρώ, να τους πείσω να κάνουν 100 μέτρα στο χωριό τους. Να τους κάντε το. Έλα μωρέ, κάνει τώρα 1 κιλό με ντομάτες, κάνει μισό ευρώ. Δεν αξίζει τον κόπο. Δεν είναι για το μισό ευρώ, που αύριο μπορεί να μην το έχουμε. Είναι για αυτήν να ξανασυνδεθούμε με τη γη. Να ξαναμάθουμε να ξαναπερπατάμε ξυπόλυτοι. Εγώ νομίζω από το να περπατήσουμε δίπλα στη λίμνη ξυπόλυτοι θα αρχίσουμε να ξαναθυμόμαστε τις μνήμες μας. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μακάρι να αρχίσουμε να μιλάμε, και αυτή η δυσκολία που έχουμε να μιλάμε νομίζω είναι ένα θέμα. Ευχαριστούμε. Έχουμε ζήσει πολύ καιρό σε μια πλαστική και ψεύτικη υποκριτική ευμάρεια και τώρα αρχίζουμε και το πληρώνουμε. Πονάει. Είπε η κυρία για απελπισμένους. Συμφωνώ, αλλά πιστεύω ότι καμιά φορά μέσα σε απελπισμένους κρύβεται η μεγαλύτερη ελπίδα. Άλλος κύριος ή κυρία θέλει να κάνει κάποια τοποθέτηση ή ερώτηση? Μανώλη. Ερχόμουν εδώ στη Δοηράνη, αυτόν τον οικισμό, όταν είχε το τρένο, πολύ μικρός. Και τότε ήταν το τρένο εδώ δίπλα, σαν να έρχεσαι σε καμιά παραλία της Ιταλίας που έχει τοπικά τρένη σπετσιάλι και τέτοια, ας πούμε. Και πας παντού με το τρενάκι. Είχε αυτό το ιδιαίτερο αυτό το σημείο. Και η θάλασσα, η λίμνη, ήταν
δίπλα στο τρένο. Τώρα έφυγε και το ένα πήγε μέσα και το άλλο πήγε μερικά χιλιόμετρα παραπάνω. Εκείνα τα χρόνια και τα επόμενα, όποιος έρχονταν εδώ για να φάει το ψάρι του στην ταβέρνα κτλ., μπορούσε να απολαύσει και τον πανάκι του στην λίμνη, που ήταν ακόμα η παραλία καθαρή και η παραλία δηλαδή ήταν πιο φροντισμένη. Με κάποιο. Δεν νομίζω ότι τα φρόντιζε κάποιο κοινοτικό συμβούλιο ή κάτι άλλο. Μάλλον οι ίδιοι άνθρωποι με κάποιο τρόπο είχαν μια άλλη μέριμνα, όπως είναι σε κάτι παραλίες που πηγαίναν τα φρικιά παλιά και όταν τους διώξανε, όπως το Πρέβελι στην Κρήτη, έβλεπες ότι φεύγοντας αυτοί το είχαν αφήσει το μέρος περιποιημένο σαν κάποιο φυσικό πάρκο. Με τα πόδια τους δηλαδή είχαν ανοίξει μονοπάτια, ξέρω κάπως το είχαν συλλογικά και χωρίς να το κάνουν κάτι επί τούτου, το είχαν διαμορφώσει. Λοιπόν, έτσι υπήρχε και μια τέτοιου είδους μάλλον μέριμνα εδώ που το κρατούσε το μέρος αυτό σε μια προσβασιμότητα και ώστε να μπορεί να το απολαύσει και ο άλλος που θα έρθει μετά να, κάνει και να φάει και το ψάρι του κτλ. Τα χρόνια περάσανε και οι ταβέρνες από ό,τι βλέπω υπάρχουν ακόμα, αλλά μάλλον δεν έρχεται και πολλοί κόσμος, δεν είναι και προσβάσιμα πολύ εδώ. Κάποτε τα νερά το 1990 φύγανε τελείως, παρά λίγο να ξεραθεί η λίμνη, γιατί είχε τότε μεγάλη ξηρασία, έπιασε και ο Παπαθεμελής, ποιος ήταν δεν θυμάμαι, και τράβηξε, άνοιξε τα νερά για να ποτίσει, λέει, 3 ριζοκαλλιέργειες που γίνανε κάτω στη Χαλάστρα και στο Δέλτα του Αξιού, ας πούμε. Το νερό δεν έφτασε ούτε μέχρι δεν ξέρω τον Κιλκής, ας πούμε. Το ρουφάγανε, τώρα έχει καλιά 400, πόσες έχει, 700, παράνομες γεωτρήσεις κτλ. Έχω την εντύπωση ότι απέναντι μάλλον προσέχουν περισσότερο το μέρος τους. Παρόλο που και αυτοί βγήκαν από χειρότερο καθεστώς, ήταν χουντοσοσιαλιστική δικτατορία και την απέναντι περιοχή ήταν πλάζ που κάνανε μπάνιο οι αξιωματικοί, ας πούμε, που ήταν από την κυριαρχική κάστα αυτής της χούντας που είχαν τότε, επί Τίτο. Εν πάση περιπτώσει και αυτοί δεν ήταν από καλό στρώμα, από καλό παρελθόν, αλλά μάλλον σήμερα εδώ, σαν κοινωνία, έχουμε φτάσει, ακόμα ξύνουμε τον πάτο για να πάμε πιο κάτω. Τα χρόνια που προηγήθηκαν, περιμένανε όλοι από κάποια κοινοτικά συμβούλια, κάποιους δημάρχους, να αναλάβουν αυτοί και να μεριμνήσουν για το κοινό όφελος. Αυτοί μεριμνούσαν για να βρουν κανέναν εργολάβο να ρίξουν κανένα τσιμέντο. Μέχρι σε σκάτω στο Κιλκής, ας πούμε, τώρα υπάρχει ένας δήμος. Είναι δήμος Κιλκής, του οποίου ο δήμαρχος καλό βλέπει τον Μπόμπολα να έρθει να κάνει το μεταλλείο χρυσού. Γι' αυτό και είμαι λίγο επιφυλακτικός ότι θα μπορέσουμε ποτέ με τους δήμους μπροστά και την τοπική αυτοδιοίκηση να έχουμε, ας πούμε, οποιαδήποτε είδους συγκρότηση. Όλος ο μηχανισμός του καθεστώτος, από μέχρι το μεδούλι ποτισμένος, από τον κατώτατο μέχρι τον ανώτερο, είναι λαμογιακός, ας πούμε, καπιταλισμός και οι πολίτες έχουν μάθει το μεγαλύτερο μέρος τους με μεγάλη ευλάβεια να περιμένει από αυτούς να κάνουν την παραμικρή κίνηση. Το ότι είναι πια οι κρατικοί δήμοι οργανωμένοι σε τέτοια γιγάντια κλίμακα που αποκλείουν σε τοπικές κοινότητες να έχουν δικιά τους οργάνωση και αυτοτέλεια, πλέον νομίζω ότι δεν αφήνει κανένα περιθώριο από το να μην, άμα θέλεις να φροντίσεις τον τόπο σου, να το κάνεις χωρίς αυτούς και εναντίον τους. Σε αυτή την περιοχή η ιστορία που έχει να εξελιχθεί με τις εκμεταλλεύσεις χρυσού που θέλει να κάνει η Eldorado Gold στα Κρούσια, νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία από τις ανεπανάληπτες για να μπορέσει να οργανωθεί μέσα από το κίνημα αντίστασης και μέσα από τη σύγκρουση και τον πόλεμο που θα πρέπει να αναπόδραστα μόνο μέσα από αυτόν μπορείς να αποκρούσεις μια τέτοια καταστροφική επέμβαση. Εάν δεν το κάνεις και περιμένεις να σε σώσει από μηχανής Θεός, κάποιο κόμμα, κάποιο συμβούλιο της επικρατείας ή κάτι άλλο, θα πάθεις αυτό που παθαίνουν σήμερα στην βορειοανατολική Χαλκιδική, στη Μεγάλη Παναγιά, όπου κατάφερε η εταιρεία λόγω ακριβώς της έλλειψης αποφασιστικότητας, κυρίως, γιατί και πολλά άλλα υπάρχουν, να μπορέσει και να αποσπάσει ένα μεγάλο κομμάτι, ιδίως από τους πιο νέους, και να τους κάνει γενίτσαρους. Οι οποίοι αντί γι' αυτό, αν ήταν κερατέα εκεί σήμερα, θα ήταν στην πρώτη γραμμή όπως όλοι οι πιτσιρικάδες σε όλες τις κερατείες του κόσμου, και αυτοί θα ήταν που θα δίνανε τη μάχη, και όχι εμείς οι πενηντάριδες. Επειδή όμως ακριβώς δεν υπήρξε αυτή η μάχη, αυτοί πήγανε με την εταιρεία για να αγοράσουν πολυτελείς μοτοσυκλέτες. Λοιπόν,
εάν χρησιμοποιήσουμε την ενέργεια, το μαχητικό πνεύμα, τη μαχητική ομοψυχία που υπάρχει μέσα από μια τέτοια σύγκρουση, που θα πρέπει να είναι μεγάλης κλίμακας, όχι για να φτάσουμε, ας πούμε, σε ένα αύριο που τα πράγματα θα συνεχίσουν να είναι όπως ήταν χθες, όπως έγινε στην Κερατέα δηλαδή, αλλά μέσα σε αυτό το διάστημα του αγώνα έχουμε βάλει τέτοιες συζητήσεις, τέτοιες προτάσεις σαν αυτές που ακούστηκαν εδώ. Ίσως με αυτή την ευκαιρία που δεν είναι από τις πολλές που έχουμε, ας πούμε, στη ζωή μας, να μπορέσουμε να περάσουμε σε πραγματικές θεσμίσεις αυτοοργάνωσης. Που τέτοιες είναι κάποια είδη συνεταιρισμών. Τα κάνουμε εμείς οι ίδιοι και εμείς καθορίζουμε σαν συμβούλια κοινοτικά και συνεταιρισμοί που είναι και παραγωγικοί και αυτοδιοικητικοί ταυτόχρονα, ποια ακριβώς θα είναι η φέρουσα ικανότητα της κάθε περιοχής, του κάθε οικοσυστήματος, σε μικρή ή σε μεγαλύτερη κλίμακα, για την κάθε ξεχωριστή μεγάλη ή μικρή δραστηριότητα. Από αυτό που θέλει να κάνει μια κτηνοτροφική μονάδα μέχρι τον άλλον που θέλει να κάνει μια απόλυψη δασικής, ας πούμε, βιομάζας για να κάνει πέλετ. Ποιος θα το αποφασίσει αυτό, αν όχι ένα τοπικό συμβούλιο, με επιστημονικούς συμβούλους όποιους θέλουν. Αλλά και σε εμάς εκεί υπάρχουν άνθρωποι που παράγουν με ντόπια σπόρια τα σιτηρά τους. Υπάρχουν και βιοκαλλιεργητές οι οποίοι έχουν ντόπιους σπόρους. Δηλαδή στη συνεννόηση μαζί τους έχουμε, λοιπόν δένουμε την παραγωγή έτσι, με την γειτονιά, με το κίνημα, με την αλληλεγγύη κτλ. Και λέμε στην γειτονιά που βγάλουμε ανακοίνωση και αφού τους καλέσουμε στη συνέλευση και τους λέμε: κοιτάξτε, από σήμερα λειτουργεί στη γειτονιά σας φούρνος, το ψωμί κάνει 1 ευρώ, εμείς σας ζητάμε να δίνετε 1,5, αλλά σας λέμε ότι 11 η ώρα πουλήθηκαν τα ψωμιά που βγάλαν τα έξοδά μας. 11 και 5, 12 και 5 τα υπόλοιπα ψωμιά θα διατίθεται δωρεάν σε αυτούς που τα έχουν ανάγκη. Για να μην δημιουργηθεί και υπεραξία. Αυτά είναι 2 παραδείγματα που σας τα αναφέρω ως ενδεικτικά. Δεν σημαίνει ότι είναι η λύση. Σας δίνω 2 παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι κατευθύνονται σε έναν άλλο τρόπο οργάνωση της ζωής τους, της παραγωγής τους, των νοημάτων τους. Άμεσο-δημοκρατικά βεβαίως, έτσι χωρίς ηγεσίες, με τη συνέλευση κυρίαρχο ρόλο. Δεν είναι να τα συζητήσουμε. Σας λέω ότι το ένα το εγχείρημα προχωράει και πάει πάρα πολύ καλά. Αν θέλετε να δείτε, μπείτε στο YouTube, στο Ανταμικό ή στο Από Κοινού, θα δείτε, το έχουμε αναρτήσει, να δείτε την συμμετοχή των ανθρώπων και τις πληροφορίες. Και το υπόλοιπο για τους φούρνους αλληλεγγύης είναι μια κουβέντα που τώρα ξεκινάμε να την ανοίγουμε σε δημόσιες συναθρήσεις όπως είναι αυτές. Και ευελπιστούμε ότι κάποια στιγμή να μπορέσουμε να την συστήσουμε, όχι εμείς, είπαμε, γιατί ό,τι θα γίνει από τώρα και πέρα θα γίνει από τα κάτω. Πρέπει να είναι εθελούσιο, δεν μπορεί κανένας να το επιβάλλει, δεν μπορεί κανένας να το τέτοιο. Αλλά τέτοιες προτάσεις διαρκώς και τις θέτουμε στο τραπέζι. Δεν απαντήθηκε η φέρουσα ικανότητα και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουν οι άνθρωποι τι σημαίνει. Ότι αυτή η λίμνη μπορεί να ταΐσει 500, δεν μπορεί να ταΐσει 1500. Αν έρθουμε όλοι οι Θεσσαλονίκη εδώ βόλτα, θα τη ρημάξουμε. Εσείς θα το αποφασίσετε. Αυτό θέλω να το καταλάβουν όμως, ότι είναι στην καθημερινότητα μας. Αν έχω 1000 και εξοδέψω 1500, σε περνάω τη φέρουσα ικανότητα με αυτό. Ναι, πάνω σε αυτό, ναι. Αυτό σημαίνει ότι κάθε τόπος έχει συγκεκριμένες πηγές πόρων, έτσι, ικανών, ας πούμε, να επιβιώσουν, ας πούμε, ένα συγκεκριμένος αριθμός ανθρώπων, ένα συγκεκριμένος αριθμός άλλων ειδών ζωής που είναι απαραίτητοι και στον ίδιο τον άνθρωπο. Να μην βλέπουμε μόνο τα πράγματα από άποψη του ανθρώπου και ωφελημιστικά, γιατί στην ουσία πρέπει να τα βλέπουμε με την άποψη του οικοσυστήματος, όπου ο άνθρωπος είναι ένα στοιχείο ενός τέτοιου οικοσυστήματος. Θα πρέπει λοιπόν να βλέπουμε τις δυνατότητες του κάθε οικοσυστήματος που έχει και να μην ξεπερνιέται η ισορροπία. Από τη στιγμή δηλαδή που ένα είδος ή μια δραστηριότητα αρχίζει και ξεπερνάει τις φέρουσες δυνατότητες αυτού του οικοσυστήματος, τότε χάνεται η ισορροπία. Μια παρέμβαση λίγο. Περνώντας χθες με το λεωφορείο από το Κιλκής για να έρθω εδώ στη διασταύρωση, πέρασα από το Χέρσο προς Ακρίτα που είδα 5 ωραίους πυλώνες από ανεμογενή, κυρίως 80 μέτρων. Μισό λεπτό γιατί δεν θα τελειώσουμε, σε παρακαλώ. Όχι μόνο, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι σταμάτησε. Μισό λεπτό, σε παρακαλώ. Ναι, και εγώ ήθελα λίγο να απαντήσω γενικότερα στο ότι πράγματι, ενώ μέχρι τώρα όλα αυτά τα χρόνια, αυτά τα εγχειρήματα της κοινωνικής οικονομίας, της άμεσης δημοκρατίας κτλ.
γινόταν από ένα μικρό αριθμό ανθρώπων, από ένα έτσι μειοψηφικό, ας το πούμε, κίνημα στα πλαίσια της χώρας μας. Η κρίση που ήρθε για να μείνει, δεν θα φύγει εύκολα, έτσι, έχουμε τα επόμενα χρόνια όλο και θα οξύνουν τα πράγματα. Εγώ πιστεύω ότι η επιλογή, έτσι, ενός μειοψηφικού κινήματος μέχρι τώρα μπορεί να συναντηθεί με τις ανάγκες μεγαλύτερων κοινωνικών στρωμάτων της ελληνικής κοινωνίας, και τότε αυτά τα εγχειρήματα μπορεί να γίνουν γενικότεροι κοινωνικοί πειραματισμοί που θα δίνουν και απαντήσεις πια σε κοινωνικό επίπεδο και όχι μόνο στο επίπεδο της επιλογής και ενός άλλου τρόπου ζωής. Δηλαδή, αν συναντηθεί η επιλογή κάποιων με την ανάγκη των πολλών, τότε θα δοθεί κοινωνική λύση. Και τότε μόνο μπορούμε να μεταβούμε και σε μετακαπιταλιστικές κοινωνίες, έτσι, που σήμερα πια πρέπει να καταλήξουμε σε αυτό το συμπέρασμα, ότι αν συνεχίσουμε με αυτό το παγκόσμιοποιημένο πια καπιταλιστικό σύστημα, αυτό οδηγεί όχι πια στην, ας πούμε, κατάρρευση ολόκληρων λαών, κρατών, περιοχών και φτωχοποίηση, αλλά θα καταλήξει και στην κατάρρευση του ίδιου του πλανητικού συστήματος. Δηλαδή, όπως, ας πούμε, πολύ σωστά έχει υποθεί, ότι θα έχουμε, έτσι, φτώχευση της ανώνυμης εταιρείας ΓΕΑ, έτσι όπως θέλουν και την αντιμετωπίζουν αυτοί. Την αντιμετωπίζουν σαν ανώνυμη εταιρεία, η οποία παράγει και μπορεί μέσα από εκεί να κερδίζουν συνέχεια. Λοιπόν, αν δεν αποφασίσουμε οι πλειοψηφικές, ας πούμε, τα πλειοψηφικά στρώματα των κοινωνιών σήμερα, ότι πρέπει να ξεπεράσουμε αυτού του είδους το σύστημα, νομίζω ότι δεν υπάρχει λύση, ο γκρεμός βρίσκεται μπροστά μας. Αν λοιπόν συναντηθεί, όπως είπαμε πριν, η επιλογή, έτσι, κάποιων συνειδητών ανθρώπων, ας πούμε, σε ανάγκες των πολλών, θα βρεθεί η λύση. Ένα παράδειγμα, από το 2003 στο Βόλο ξεκινήσαμε κάποιες συζητήσεις για να σχηματίσουμε ένα δίκτυο ανταλλαγών χωρίς χρήμα. Να ανταλλάσσουμε μεταξύ μας χωρίς χρήμα. Τότε, εντάξει, ήμασταν κάπου 50-60 άτομα που το συζητάγαμε και καταλήξαμε σε ένα πολύ απλό σύστημα, όπου επειδή είχαμε και ένα χώρο διάθεσης προϊόντων εκεί, είχαμε βάλει έναν πίνακα και όπου αριστερά έγραφε ο καθένας τι προσφέρει και δεξιά τι ζητάει, και με τηλέφωνα γινόταν ανταλλαγές μεταξύ τους. Σήμερα που πια αυτό γίνεται κοινωνική ανάγκη, γιατί η αγοραστική δύναμη πια, έτσι, ειδικά τον από κάτω, όλο και μειώνεται και δεν μπορούν να ικανοποιούνται πια οι ανάγκες μέσα από την αγορά και το χρήμα, αυτό πια είναι μια κοινωνική αναγκαιότητα, δηλαδή ανταλλαγές χωρίς χρήμα ή με ένα τοπικό χρήμα το οποίο το δημιουργούμε μόνοι μας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εδώ και ένα χρόνο στη Μαγνησία έχουμε δημιουργήσει το TEM, την εναλλακτική μονάδα ανταλλαγής, έτσι το λέμε, Μαγνησίας, και έχουμε φτάσει τα 1000 σχεδόν μέλη. Ενώ θυμόσαστε το 2003 που ήταν επιλογή κάποιων, έτσι, ήμασταν 50-60. Αυτή τη στιγμή που αυτή η επιλογή συναντιέται με την ανάγκη περισσότερων, ήδη μέσα σε ένα χρόνο έχουμε γίνει 1000 μέλη που ανταλλάσσουμε με αυτό το τοπικό νόμισμα. Και αν αυτό γενικευθεί, έτσι, και ήδη σήμερα έχουν δημιουργηθεί στην Ελλάδα κάπου 30 με 35 τοπικά νομίσματα. Έτσι. Θα δείχνει αυτό το πράγμα ότι είναι ένας κοινωνικός πειραματισμός που δίνει και απάντηση, έτσι, στην κρίση που υπάρχει και στην φτωχοποίηση των από κάτω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα και η εισηγήση και των δύο φίλων που ήταν κοντά μας. Στη συνέχεια θα έχουμε μουσική παράσταση από το εξαιρετικό σχήμα από τη Θεσσαλονίκη Παραναουέ, κρουστά, κίνηση, μουσική χορός κάτω από το φεγγάρι. Μετά την παράσταση των Παραναουέ, μουσική εδώ πέρα, και μετά τις 12 κατά τις 1 με τα μεσονύχτα προβολή ταινίας. Όσοι θέλουν να δουν κινηματογράφο, θα το αποφασίσουμε όλοι μαζί. Αλληλεγγύη και άμεση δημοκρατία και στον κινηματογράφο. Να είστε καλά.